Ανατροφοδότηση ενέργειας, διαχείριση χρόνου, μεταβολισμός, τροφής και σκέψης, προστασία εαυτού, σιωπηλά λόγια. Ξέρετε, εκείνα που τρέχουν μέσα στο κεφάλι και μερικές φορές τα καταφέρνουν να μην επιτρέπουν την εκπλήρωση των επιθυμιών. Αυτά και άλλα παρόμοια μας απασχόλησαν στην πρώτη δωρεάν διαδικτυακή μας συνάντηση. Αν κάτι σας φαίνεται ενδιαφέρον ή αν κάτι σας απασχολεί και θέλετε να το συζητήσετε μαζί μου, θα τα πούμε πάλι τη δεύτερη Κυριακή του επόμενου μήνα, 10 Νοεμβρίου στις 7 το βράδυ. Θα δώσω τον σύνδεσμο όταν πλησιάσουν οι μέρες. Ονομάζομαι Γιούλη Έγλη, είμαι μέντορ αυτογνωσίας και εφαϊζωίας και είμαι η μέντορά σου. Είμαι εδώ για να σε μάθω να ενεργοποιείς τις λέξεις που εκπληρώνουν όλα τα ωραία όνειρά σου.